η Βασιλοπούλα και το Μπιζέλι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας πρίγκιπας που ζούσε σε μια όμορφη και πλούσια χώρα. Τα παλιά εκείνα χρόνια οι πρίγκιπες είχαν ένα σωρό υπηρέτες, καθένας για μια ξεχωριστή δουλειά. Άλλος για να τους στρώσει το κρεβάτι, άλλος για να τους γυαλίσει τα παπούτσια, άλλος για να τους ετοιμάσει το μπάνιο. Και φυσικά με τόσους υπηρέτες που είχαν οι πρίγκιπες, τους έμενε Τώρα βέβαια θα νομίζετε πως όλοι οι πρίγκιπες ήταν πολύ ευτυχισμένοι. Όχι και όλοι. Για παράδειγμα, ο πρίγκιπας της ιστορίας μας ήταν όμορφος, πλούσιος, έκανε ό,τι ήθελε, αλλά κάτι του έλειπε. Συχνά μελαγχολούσε και σκεφτόταν: θέλω να αγαπήσω μια βασιλοπούλα, αλλά πού να τη βρω? Θα πάρω το αλογό μου και θα ταξιδέψω μέχρι την άκρη του κόσμου, αρκεί να βρω τη βασιλοπούλα των ονείρων μου. Έτσι κι έκανε λοιπόν ο πρίγκιπάς μας. Πήρε το άλογό του και ξεκίνησε ταξίδι μακρινό. Συνάντησε πολλών λογιών κοπέλες, ψηλές, κοντές, καστανές και ξανθιές, μα καμιά δεν ήταν αληθινή βασιλοπούλα. Απογοητευμένος ο πρίγκιπας γύρισε στο παλάτι. Δεν είχε περάσει το κατόφλι καλά όταν ακούστηκε χτύπημα στην πόρτα. Ένας από τους υπηρέτες άνοιξε και στην πόρτα στεκόταν μια κοπέλα μουσκεμένη από τη βροχή. Η κοπέλα ρώτησε ευγενικά: μήπως θα μπορούσα να περάσω μέσα για λίγο? Έχω βραχείο στο κόκαλο. Είμαι βασιλοπούλα και με έπιασε η βροχή στα μέρη σας. Καθώς δεν είμαι συνηθισμένη στις κακουχίες, θα ρω πως θα αρπάξω γερό κρύωμα αν μείνω λίγο ακόμα έξω. Ο υπηρέτης άνοιξε και άφησε την κοπέλα να περάσει μέσα. Ο πρίγκιπας στο μεταξύ την είχε ακούσει, μα ούτε για μια στιγμή δεν πίστεψε πως μπορεί να ήταν αληθινή βασιλοπούλα. Συλλογίστηκε: Άμπα, ψέματα λέει. Άλλωστε πώς βρέθηκε μόνη της στη βροχή κοντζάμ βασιλοπούλα? Δεν πιστεύω πως είναι αληθινή βασιλοπούλα, αλλά πρέπει να ομολογήσω πως είναι πολύ χαριτωμένη. Και γελάει τόσο όμορφα. Εκείνη τη στιγμή μπήκε στη σάλα η βασίλισσα, η μητέρα του πρίγκιπα. Ο πρίγκιπας την πήρε παράμερα και της εξήγησε τι γινόταν. Η βασίλισσα του είπε: μην ανησυχείς, γιέ μου. Θα βρούμε αν είναι πραγματική βασιλοπούλα. Πήγαινε εσύ να φας το βραδινό σου και αύριο το πρωί θα ξέρουμε την αλήθεια. Ο πρίγκιπας έκανε όπως του είπε η μητέρα του. Στο μεταξύ η βασίλισσα πήγε στην κουζίνα και έφερε ένα ξερό μπιζέλι. Το έβαλε κάτω από το στρώμα του κρεβατιού που θα κοιμόταν η φιλοξενούμενη και μετά φώναξε τις καμαριέρες και τους είπε: φέρτε όλα τα πουπουλένια στρώματα που βρίσκονται στο παλάτι και στιβάξτε τα το ένα πάνω στο άλλο σε σεντόνια και κουβέρτες. Όταν αργότερα η κοπέλα πήγε να κοιμηθεί, παραξενεύτηκε λίγο. Με τόσα στρώματα το ένα πάνω στ' άλλο, το κρεβάτι είχε γίνει πανύψηλο. Μα χρειάστηκε σκάλα για να σκαρφαλώσει. Σκέφτηκε πως η βασίλισσα ήθελε να την περιποιηθεί ιδιαίτερα. Όταν επιτέλους έφτασε στην κορυφή του κρεβατιού, σαν κάτι να την πονούσε. Νωρίς το άλλο πρωί
Ευχαριστώ. Άλλωστε ήμουν τόσο κουρασμένος από όλη πρισμένα και κατακόκκινα απ' την αϊπνία. Παραπατούσε και έδειχνε τόσο κουρασμένη σαν να είχε τρέξει όλη τη νύχτα. Η βασίλισσα προσποιήθηκε πως δεν το πρόσεξε και τη ρώτησε «Κοιμήθηκες καλά, αγαπητή μου?» Το κορίτσι την κοίταξε με ένα εντελώς ταλαιπωρημένο ύφος και απάντησε «Φρικτά, μεγαλειότατη. Δεν θέλω να φανώ αχάριστη στη φιλοξενία που μου δείξατε, αλλά δεν έκλεισα μάτι όλη νύχτα. Δεν ξέρω τι μου έφταιγε. Κάτι με ενοχλούσε στο στρώμα, λες και κοιμόμουν πάνω σε καμιά κοτρώνα. Να φανταστείτε, γέμισα μελανιές». Η βασίλισσα δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τη χαρά της. Ξεφώνησε ενθουσιασμένη. «Θαύμα, υπέροχα!» Ο βασιλιάς και ο πρίγκιπας τα έχασαν. Η φιλοξενούμενη τους υπέφερε και η βασίλισσα το χαιρόταν. Δεν άργησαν όμως να καταλάβουν τι συνέβαινε. Τους εξήγησε η βασίλισσα. «Χθες το βράδυ έβαλα ένα μπιζέλι στο κρεβάτι της και από πάνω έριξα πολλά στρώματα. Μόνο μια αληθινή βασιλοπούλα, ευαίσθητη και καλομαθημένη, θα μπορούσε να νιώσει ένα τόσο δαμπιζέλι κάτω από τόσα πολλά στρώματα. Γι' αυτό λοιπόν είμαι χαρούμενη. Δεν έχω πια καμιά αμφιβολία πως η κοπέλα μας λέει την αλήθεια». Ακόμα περισσότερο χάρηκε ο πρίγκιπας, γιατί είχε συμπαθήσει πολύ αυτή την κοπέλα και να που αποδείχτηκε τώρα ότι ήταν βασιλοπούλα, η βασιλοπούλα των ονείρων του. Και εκείνη όμως τον είχε συμπαθήσει. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι χαρές και τραγούδια ακολούθησαν. Οι γάμοι τους γιορτάστηκαν σ' ολόκληρη τη χώρα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.